Φίλες και φίλοι, γεια σας. Είμαι ο Γιώργος Θεοφανόπουλος και έχω δίπλα μου τον Έλληνα θρύλο του Blackjack, τον Τζον Τάραμα. Καλησπέρα, Τζον. Καλησπέρα, Γιώργο. Καλώς σας βρίσκω. Οι γιορτές πλησιάζουν τώρα και οι συμβουλές σου για τον Blackjack είναι φυσικά πολύτιμες. Θα θέλαμε λοιπόν να τις μοιραστείς μαζί μας και να μας πεις καταρχήν, παίζεις ακόμα Blackjack? Παίζω Blackjack στην άνεση του σπιτιού μου. Μ' αρέσει να παίζω στο incasino.gr διότι είναι το μεγαλύτερο ελληνικό site και το πιο ασφαλές. Όπως ξέρεις, είμαι επαγγελματίας και το να είναι ένα site ασφαλές είναι πάρα πολύ σημαντικό για μένα. Πλέον παίζεις και πόκερ, που είναι και αυτό τεχνικό παιχνίδι. Το πόκερ ακριβώς, Γιώργο, όπως και το Blackjack, δεν είναι μόνο τυχερά παιχνίδια, είναι και τεχνικά. Δηλαδή, οι γνώσεις σου μπορούν να επηρεάσουν το ποσοστό κέρδους του καζίνου να γίνει πολύ μικρότερο και να γίνει υπέρ σου. Για να δούμε λοιπόν, εσύ στο Blackjack έπαιζες χρόνια και έχεις κάποια βασική στρατηγική. Μπορεί κάποιος παίκτης να μάθει κάποια βασική στρατηγική για να παίζει καλύτερα, να μειώσει το πλεονέκτημα που έχει το καζίνο εις βάρος του? Οπωσδήποτε, ακριβώς, Γιώργο. Υπάρχει βασική στρατηγική η οποία συνοψίζεται σε τρία πράγματα. Στο πότε να πάρουμε φύλλο ή να σταματήσουμε, σε πότε να κάνουμε split και πότε να κάνουμε double, να διπλασιάσουμε λοιπόν το στοίχημά μας. Όταν αυτές τις κινήσεις τις κάνουμε σωστά, το ποσοστό κέρδος του καζίνου πέφτει δραματικά. Για να τις πάρουμε λοιπόν μία-μία. Καταρχήν, πότε να πάρουμε φύλλο και πότε να σταματήσουμε? Η μάνα, όταν έχει μικρό φύλλο, μέχρι και 6 δηλαδή, το είναι καλά. Φύλλο της μάνας, δηλαδή. Ακριβώς, 2, 3, 4, 5, 6 είναι καλά ο παίχτης να σταματά και από το 12. Ενώ όταν η μάνα έχει φύλλο πάνω από 6 και εννοώ 7, 8, 9 και τις φιγούρες, ο παίκτης να παίρνει φύλλο και από το 16. Στο 17 θα σταματάει ο παίκτης. Στο 17, εκτός εάν είναι άσος με 6, ο παίκτης σταματά πάντα. Μάλιστα. Λοιπόν, τότε αυτή είναι η βασική στρατηγική για το πότε να παίρνουμε και πότε να σταματάμε. Ακριβώς. Υπάρχει η εξαίρεση για να ακριβολογούμε του 12 με 2. Κατά τα άλλα, όταν η μάνα έχει μικρό φύλλο, είναι σωστό να σταματάμε πάντα και από το 12. Μάλιστα. Πάμε λοιπόν τώρα στο πότε πρέπει να κάνουμε split, που λέμε. Το split είναι όταν έχεις δύο ίδια φύλλα και τα ανοίγεις και παίρνεις δύο διαφορετικά κουτιά. Ακριβώς. Και γιατί έχεις μάλιστα και το επιπλέον δικαίωμα και πλεονέκτημα να ξαναπάρεις το ίδιο φύλλο και να ξανακάνεις split. Και αν αυτό ξέρεις να το εκμεταλλευτείς, είναι πολύ θετικό. Όταν η μάνα, ας πούμε, έχει 4, 5 και 6, κάνουμε όλα τα φύλλα split. Τα ίδια φύλλα, ναι. Τα ίδια φύλλα τα κάνουμε όλα split, ακόμα μέχρι και 9. Ανοίγουμε όταν η μάνα έχει 4, 5 και 6. Ενώ όταν η μάνα έχει μικρά φύλλα, 2, 3, 4, μπορούμε να ανοίξουμε τα 7, 8 και 9. Μάλιστα. Αυτές οι απλές κινήσεις βοηθούν πάρα πολύ στο να αυξήσουμε τα κέρδη μας. Τα δεκάρια τα κάνουμε split? Τα δεκάρια ποτέ δεν τα κάνουμε split. Όχι, είναι καλύτερα να μην τα κάνουμε. Να μην τα κάνουμε split. Πάμε λοιπόν στην επόμενη συμβουλή σου, η οποία μας είπες ότι είναι το πότε θα κάνουμε double. Ο διπλασιασμός. Είναι και αυτό πολύ σημαντικό. Να ξέρουμε ότι κάνουμε πάντα διπλασιασμό όταν τα δύο μας φύλλα θρίζουν σε 10 ή 11. Τότε, αν η μάνα έχει κάτω από 8, κάνουμε πάντα διπλασιασμό. Ενώ όταν τα δύο μας φύλλα θρίζουν σε 9, το double, ο διπλασιασμός πρέπει να γίνεται όταν η μάνα έχει 4, 5 και 6 μόνον. Μόνο. Να πούμε, ο διπλασιασμός είναι να διπλασιάσουμε το στοίχημα για να πάρουμε μόνο ένα φύλλο. Ακριβώς. Έχουμε δηλαδή 20 ευρώ τοποθετήσει, πρέπει να τοποθετήσουμε άλλα 20 ευρώ τη στιγμή που ξέρουμε ότι έχουμε πλεονέκτημα. Ωραία. Οπότε πλέον το μόνο που δεν έχουμε καλύψει από τη βασική στρατηγική νομίζω είναι όταν η μάνα έχει ανοιχτό άσο που ζητάει την ασφάλεια που λέμε, insurance. Δεν είναι θετικών προσδοκιών στοίχημα η ασφάλεια, δεν θα έπρεπε να τοποθετείτε, ούτε να παίρνουμε even money. Όταν είναι καλύτερα να μην τα δεχόμαστε αυτά τα στοιχήματα και έτσι αυξάνουμε τα κέρδη μας σε αυτές τις περιπτώσεις. Νομίζω ότι όποιος ακολουθεί αυτές τις συμβουλές σίγουρα έχει αυξημένο ποσοστό να κερδίσει σε σχέση με το αν έπαιζε χωρίς να ακολουθεί τέτοιες συμβουλές. Είναι πολύ σημαντικές. Ναι, φτάνει μέχρι 3-4%. Είναι πάρα πολύ μεγάλο αυτό το νούμερο και με αυτές τις απλές οδηγίες μπορεί ο παίχτης να φέρει το παιχνίδι περίπου στα ίσα που λέμε. Νομίζω ότι ήταν πολύ μεγάλης αξίας αυτές τις συμβουλές. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Τζον, που ήσουν μαζί μας. Ευχαριστώ που με καλέσατε. Φίλες και φίλοι, ακολουθήστε αυτές τις συμβουλές και είμαι σίγουρος ότι θα απολαύσετε πολύ περισσότερο το παιχνίδι. Καλές γιορτές!